παιδιά μας μεγάλωσαν μέσα στο φόβο και την ελπίδα. Δεν ξέραμε τι θα φέρει η αυριανή μέρα. Η πατρίδα αξίζει κάθε θυσία. Η ελευθερία δεν χαρίζεται, κερδίζεται. Ο άντρας μου είναι έτοιμος να αρχίσει στην εταιρεία. Θα το στηρίξω ό,τι κι αν γίνει. Για κοίτα, τι είναι αυτό? Δεν το έχω ξαναδεί. Αυτό φαίνεται να είναι από πολύ παλιά. Αυτό φαίνεται να είναι ένα ημερολόγιο. Πάμε να το διαβάσουμε. Πάμε. Παλάκια. Ο άντρας μου είναι έτοιμος να αρχίσει στην εταιρεία. Θα το στηρίξω ό,τι κι αν γίνει. Να σου πω. Ο Κωνσταντής είναι ο άντρας μιας προγόνου μου. Μου είπε η γιαγιά μου ότι ορκίστηκε για την ελευθερία μου σε φιλική εταιρεία. Και εκείνη η Βασίλο το στήριξε στον αγώνα. Μα πού είναι οι άλλες? Είχαμε συνεννοηθεί με το βασίλεμα του ήλιου να βρεθούμε στις Βασίλος, να τη βοηθήσουμε με το καλαμπόκι. Μιας και αρρώστησε ο άντρας της και τον έχει στο κρεβάτι και είπαμε όλες να βοηθήσουμε. Κοίταξε παιδάκι, και βάλε μια φωνή. Διαβασία! Διαβασία! Ήρθα, μια στιγμή και έφτασα να αρτάξω ένα τσάι τον νοικοκύρη μου. Σε λίγο θα έρθουν και οι άλλες. Πώς πάει η Κωνσταντίνου του πέρασε ο πυρετός? Καλύτερα, καλύτερα είναι. Του έδωσε ένα τσάι διάμακταλο και είναι σύνδικη καημένος. Μα, πιάνω αυτό το λουλούδι. Έλα το πουλάκι μου να σε δω. Κόρη μου είναι η Ανούλα, η μόνη μου παρηγοριά. Μετά που πήραν το Δημήτρη η Άγγλη. 8 χωρών ήτανε, δεν ήτανε. Αχ, δεν είναι τώρα το παλικάρι μου. Πάμε τώρα 10 χρόνια και τώρα από μας έμεινε αλλιώ.
Αργήσαμε λίγο γιατί έχουμε άσχημα νέα. Οι άντρες του χωριού είναι αστατωμένοι. Κάποιος σπουδαίος κρύβεται στο χωριό. Το είδα κι εγώ. Κοριτσελάτε. Άκουσε γυναίκες, και εγώ παραξενεύτηκα με τον άντρα μου αυτές τις μέρες. Δεν κοίταζε να ζάνει. Μου γκρίνιαζε αυτό το καιρό. Έτσι χαρός με το μήνα. Άιντε γυναίκες, τελειώστε τις δουλειές σας και άιντε στα σπίτια σας. Θέλω λίγο να ησυχάσω. Άκου γυναίκα, περιμένω κάποιον από την πολιτεία σήμερα. Ετοίμασε το κρεβάτι των ξένων, σφάξε εκείνον τον κόκορα, βάλ τον στο τσουκάλι, να δυναμώσει ο άνθρωπος, έρχεται από πολύ μακριά και θα είναι κουρασμένος. Μάντρα μου. Κάνε ό,τι σου λέω και πρόσεχε, τσιμουδιά στις γειτόνισσες. Μα γιατί αργούν, με το σούρο που έπρεπε να είναι εδώ. Σας περίμενα. Άσχημα τα πράγματα. Έμαθαν οι Τούρκοι ότι τριγυρνάει χαμένο μας ο παπάς. Κανονίζουν τον τόπο για να τον βρουν. Με 1000 δυσκολίες φτάσανε σπίτι του. Άκου Κωνσταντί, αν με βρουν, εδώ κινδυνεύει όλη η οικογένεια. Καλύτερα να φύγω. Μα παπά μου, χρόνια τώρα περιμένω νέα για τον ξεσηκωμό. Και εσύ μου λες ότι κινδυνεύω. Μήπως και κάθε μέρα δεν κινδυνεύω. Ή είναι ζωή αυτή που ζούμε. Μια στιγμή, παιδί μου. Τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά τώρα. Παπά μου, ο Κωνσταντής είναι άξιο παλικάρι. Πρέπει να τον εμπιστευτείς. Πρέπει να μάθει. Για να μάθεις περισσότερα, παιδί μου, πρέπει να δώσεις τον όρκο. Μα μόνο αν είσαι βέβαιος ότι αξίζει η πατρίδα πιο πολύ από τη ζωή σου. Τι να την κάνω τη ζωή μου αν είμαι σκλάβος, αν το παιδί του παιδιού μου γεννηθούν σκλάβοι. Έλα παπά μου, χρόνια τώρα περιμένω αυτή τη στιγμή. Τότε πάμε κάπου που να μην έχει παράθυρα και να είμαστε ασφαλείς. Ορκίζομαι οικειοθελώς ενώπων του αληθινού Θεού ότι θα είμαι για όλη μου τη ζωή απόλυτα πιστός στην εταιρεία. Ορκίζομαι ότι δεν θα φανερώσω το παραμικρό
από τα σημεία και τους λόγους της. Ούτε θα σταθώ για κανένα λόγο η αφορμή να καταλάβουν ποτέ οι άλλοι, ούτε οι συγγενείς, ούτε ο πνευματικός, ούτε ο φίλος μου, ότι γνωρίζω οτιδήποτε σχετικά με αυτά. Ορκίζομαι ότι θα τρέφω στην καρδιά μου αδιάλακτο μίσος κατά τον τυράννο της πατρίδας μου, κατά των οπαδών και κατά τον ομοφρόνο τους. Θα ενεργώ πάντα με τρόπο που να τους βλάπτει και όταν το επιτρέψουν οι εξελίξεις θα συμβάλλω στην πλήρη καταστροφή τους. Ορκίζομαι. Τα παιδιά μας μεγάλωσαν μέσα στο φόβο και την ελπίδα. Δεν ξέραμε τι θα φέρει η αυριανή ημέρα. Αλλά ο άντρας μου πίστευε πως η πατρίδα πρέπει να είναι ελεύθερη. Μέσα σε όλο αυτό το σκοτάδι της σκλαβιάς, εκείνη έμεινε δυνατή. Τώρα καταλαβαίνω. Αυτό το ημερολόγιο δεν είναι μόνο για την οικογένειά μου. Είναι για όλους μας, για την πατρίδα. Ο Κωνσταντής πέρασε μέρες και νύχτες σε βουνά, με τους κλέφτες και τους αρματολούς, σε κρυψώνες και καταφύγια, για να συνεχίσει τον αγώνα εναντίον του Τούρκων. Οι συνθήκες ήταν σκληρές, αλλά πίστευε πως η πατρίδα αξίζει κάθε θυσία. Μια ελευθερία δεν χαρίζεται, κερδίζεται. Γέρασα ρε παιδιά, 40 χρόνους κλέφτης. Τον ύπνο δεν εχόρτασα και τώρα ποσταμένος θέλω να πάω να κοιμηθώ. Εστέρεψε η καρδιά μου, βρίσει το αίμα το χυσά. Τι είναι τούτα που τραγουδάς 15 Γιώργη?
Εγέασες εσύ. Έχεις πολλά να δώσεις ακόμα στον αγώνα. Και μόνο που σε βλέπουν οι Τούρκοι, το βάζω στα πόδια σ' αλλαγή. Και μη το φιλοκάρδι τους κατουργιούνται από το φόβο τους 15 Δεν κιότευσα ρε Κίτσο μου, μη φοβάσαι. Πρέπει να κάνουμε όλοι μας υπομονή. Η πατρίδα μας έχει ανάγκη όλους. Άντρες, γυναίκες, γέρους και παιδιά. Κι αν είναι να πεθάνω, βρε παλικάρια, ας πεθάνω στον αγώνα. Έχουμε πολύ δρόμο να κάνουμε ακόμα, μέχρι να αξιωθούμε να δούμε ελεύθερη την πατρίδα μας. Καλά λες καπετάνιο, αλλά πολύ δύσκολα περνάμε εδώ στα βουνά κακοτάχαλα. Μαύρο είναι η ζωή μας, μαύρο είναι το ψωμί που τρώμε, σαν κινημένη αγρίμια. Και κρεβάτι το μαύρο χώμα. Ολμεγούλα πόλεμο το βράδυ καραούλι. Βρε αδέρφια, 2 χρόνια να δω τη μάνα μου, τη γυναίκα μου, το γιο μου. Πού είναι τώρα δεκάδονο παλικαράκι. Και δεν βλέπω την ώρα να το χαρίσω να του φεγγεί, να μάθει να πολεμά τον εχθρό, το Τούρκο, το Αγαρινό. Αχ, βρε αδέρφια, δεν τίμησα. Αλλά πάνω απ' όλα, η ελευθερία της πατρίδας. Πρώτα, ιερός αγώνας για την ελευθερία μας. Γιατί σαν είσαι σκλαβωμένος, ούτε σπίτι δεν έχεις, ούτε οικογένεια. Ας είναι καλά τα όπλα μας και τα σπαθιά μας, μα πάνω απ' όλα να έχουμε θάρρος και καρδιά. Να συνεχίσουμε τον αγώνα. Ας είναι τα τέρτια μας πολλά και το ψωμί μας μαύρο. Θα έρθει βρε αδέρφια η μέρα που θα έχουμε και εμείς ελεύθερη πατρίδα, να ζήσουν τα παιδιά μας, να προκόψουν και να προδέψουν. Τι να λέμε τώρα, άνθρωπος σκλάβος, δεν λέγεται για άνθρωπος. Έτσι σας όλε πέτες μου, πάνω απ' όλη πατρίδα, πάνω απ' όλη ελευθερία και τίποτα άλλο. Αντέστε τώρα να τραγουδήσουμε λίγο, τα αντέρτια μας, γιατί ποιος ξέρει αν αύριο θα ζούμε. Μαύρη μωρέ πικρή είναι η ζωή που κάνουμε. Μαύρη μωρέ πικρή είναι η ζωή που κάνουμε. Εμείς οι μαύροι κλέφτες, εμείς οι μαύροι κλέφτες, εμείς οι μαύροι κλέφτες, εμείς οι μαύροι κλέφτες. Όλοι μωρέ, όλοι με ρούλα πόλεμο. Όλοι μωρέ, όλοι με ρούλα πόλεμο. Όλοι με ρούλα πόλεμο το βράδυ καραούλι. Όλοι με ρούλα πόλεμο το βράδυ καραούλι. Ο Αγιάς είναι στη φύλαξη μας 400 χρόνια. Έχουμε τη δύναμη να πνίξουμε κάθε ξηκόμα του. Μη αφήσετε κανέναν ζωντανό. Λιμερούλα πόλεμο το βράδυ καραούλι. Όλη μερούλα πόλεμο το βράδυ καραούλι. Αδέρφια, έρχονται οι Τούρκοι, φυλαχθείτε. Η ώρα ήρθε, ελευθερία ή θάνατος! Ελευθερία ή θάνατος! Ορμάτες!
Εδώ, διάβασα αυτό. Γράφει για τον αδερφό της. Λέει ότι ήταν μέλος του πληρώματος του καραβιού της Θόμνας Φυσφύση. Παράξενο. Τι παράξενο? Δεν ήξερα ότι η οικογένειά μας είχε τέτοια σύνδεση με την ηρωίδα εκείνη. Το μόνο που γνώριζα ήταν πως καταγόταν από την Ένω, όπως και η ζεζιά μου. Πιστεύω πως δύο είναι τα σημαντικά πράγματα στη ζωή του κάθε ανθρώπου. Το σπιτικό του και η πατρίδα όπου γεννήθηκε. Το σπιτικό το δικό μας ήταν ένα ευτυχισμένο σπιτικό, γιατί υπήρχε αγάπη. Όχι καμιά φωναχτή αγάπη, αλλά εκείνα τα μικρά πράγματα. Αλήθεια, ποτέ δεν μη ψηφίσετε. Δεν θέλω να έχω βασαρίες. Εγώ. Δράμα, θα έχεις καρέκλα σου. Θέλω να προσέχεις το αδερφέ σου. Ναι, μάνα, κορίτσια, ήσυχα. Και από τόπο λοιπόν στάθηκα τυχερή, γιατί γεννήθηκα στην Ένω. Στην πόλη μας δεν είναι ομορφιά να τη λαχταρίσει η ψυχή σου και να μην την έχει. Στη δυτική μπάντα αργοκυλά το ποτάμι μας ο Εύρος. Στις πλάτες μας κάμπι και ρόφι χαμηλή. Και αντίκρι μας από Λεβάντε μέχρι Πουνέντε η απέραντη θάλασσα. Η αγάπη μου για τη θάλασσα ήταν δυνατή από την ώρα που ένιωσα τον κόσμο. Ούτε αγόρι να τα γεννημένη, λέγανε οι δικοί μου. Λες και για να αγαπήσει τη θάλασσα έπρεπε ένα ελληνικό. Η Δόμνα Φυσφύση. Τη θυμάμαι από τα βιβλία. Η γενναιότητά της και η αφοσίωσή της στην πατρίδα ήταν απίστευτη. Ο άντρας της, ο Χατζιαντώνης Φυσφύσης, ήταν ο πρώτος που οραματίστηκε στην πατρίδα και πρόσφερε τη βοήθειά του στον Εμμανουήλ Παπά και στον Οδυσσέα Ανδρούτσο. Καλώς όρισες, Εμμανουήλ Παπά. Σας φέρνω αέρα ξεσκομού. Όλοι γι' αυτό μιλούν. Η αλήθεια είναι ότι από νέα έχουμε χορτάσει. Δεν είναι μόνο λόγια, Αντώνη μου. Τούτη τη φορά τελείωσαν τα ψέματα. Εκεί πάνω στην Οδυσσό είναι όλοι τους ορκισμένοι. Φιλικούς τους λένε
και ορκίζουν κι άλλους. Έχουν βάλει στόχο τη ζωή τους να ελευθερωθεί η πατρίδα. Για να ελευθερωθούμε από τον Τούρκο πρέπει να ανάψουν πολλές φωτιές σαν τάμα. Οι περισσότεροι έχουν ξεχάσει από καιρό τι θα πει ελευθεριά. Πρέπει να ξυπνήσει το γένος. Μη σκιάζεσαι. Πρώτοι και καλύτεροι. Οι κλέφτες και οι αρματολοί. Αυτοί θα πούνε πρώτοι στο χορό. Μπορώ να βασιστώ τη βοήθειά σου, Αντώνη? Αντώνη, ανήσυχος φαίνεσαι. Ο Εμμανουήλ Παπάς μου είπε πως θα γίνει επανάσταση και θα ελευθερωθούμε από τον εχθρό. Και εσύ, Αντώνη, τι του είπες? Του έδωσα το λόγο μου πως θα είμαι δίπλα του. Η μοίρα του έθνους και του καραβιού μας αρμενίζουν για το έθνος. Θα δώσω όλα μου τα πλούτη για τον αγώνα. Τι λέει το ημερολόγιο? Για διάβασε. Άκου. Ο αδερφός μου ήταν εκεί μαζί με τη Δόμνα Βυσβίζη. Να το καράβι της έπλεψε στα νησιά. Να αυτή τους ενέπνευσε όλους να παραμείνουν πιστοί στον αγώνα. Να ακόμη και όταν όλα έδιναν χαμένα. Βαράτε βρε παλικάρια μας! Κάντε περήφωνο το καπετάνιο μας για τον Ανδρούτσο! Βρε βαράτε! Μη φοβάστε τον Τούρκο! Να ζήσετε λεβέντες μου! Έτσι μπράβο! Να χαίρετε Οδυσσέας! Αντώνη! Όχι! Τι κάνετε εδώ, μωρέ! Γυρίστε στα κανονιά, συνεχίστε να βαράτε! Δεν τελείωσε η μάχη, μωρέ! Δεν πέθανε ο καπετάνιος σας! Ζει! Αντώνη! Εμπρός, παλικάρια! Να πάρετε τον καπετάνιο στα μπάρ, να μην το δει το πλήρωμα! Αμέσως, κυρά μου! Γρήγορα, παλικάρια! Ιουνίου 1822, Νινεμία. Ημέρα Τρίτη, 8 ώρα νυχτών, έχασε τη ζωή από βόλη ο καπετάν Αντώνης Βυσβίζης. Το κουμάντο του Μπρικίου Καλομήρα παίρνει χείρα Δόμνα Βυσβίζη. Τον Αντώνη το θάψαμε στη Λιφάδα πίσω από το εκκλησάκι των Αγίων Αναργύρων.
Η πατρίδα αξίζει κάθε θυσία. Η ελευθερία δεν χαρίζεται. Κερδίζεται. Το βρήκες. Δεν ήξερα ότι κουβαλάμε οι ήρωες στα αίμα μας. Η ιστορία ζει μόνο αν κάποιος τη θυμάται. Κάθε γενιά πρέπει να θυμάται. Αλλιώς όλα χάνονται. Δεν θα χαθεί τίποτα. Θα την κρατήσουμε ζωντανή.